Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Πω είναι και ανηφόρα. Πάμε πάλι. Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα καινούριο προϊόν, το οποίο αυτό συμβαίνει με τη βοήθεια του dronehouse.gr. Τι θα παρουσιάσουμε λοιπόν στο σημερινό βίντεο? Την DJI Osmo Pocket 3. Μια καινούργια κάμερα από την DJI, πολλά υποσχόμενη, φοβερή ποιότητα βίντεο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα δούμε και να συζητήσουμε λίγο για τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω και το dronehouse.gr για την ευγενική χορηγία της DJI Osmo Pocket 3. Η Osmo Pocket 3 λοιπόν της DJI είναι η καινούργια κάμερα την οποία βγάζει με gimbal. Είχε τη 2 πριν, πάλι είχε gimbal και αυτή τώρα έχει gimbal. Είναι μια κάμερα η οποία ανταγωνίζεται και μάλλον είναι για χρήση περισσότερο, δεν θα έλεγα επαγγελματική, αλλά θα έλεγα όχι κάτι όπως ας πούμε είναι η Action Cam, την οποία τη βάζεις, πατάς και φεύγεις. Είναι κάτι λιγάκι το οποίο θα μας δώσει πλάνα πιο εξευγενισμένα, πιο επαγγελματικά, να το πω, δεν μου αρέσει να το λέω, αλλά τέλος πάντων ίσως έτσι μπορεί να καταλάβετε τι θέλω να πω. Το μέγεθός της είναι μικρό. Εδώ πέρα από κάτω βλέπετε έχω βάλει και αυτό τον αντάπτορα, κανονικά. Χωρίς αυτό είναι αυτό το μέγεθός της. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ μικρή, ίσα που χωράει στο χέρι μου. Και προσθέτουμε και αυτό, το οποίο αυτό μας δίνει και την βίδα από κάτω για να μπει σε ένα τρίποδο. Πάρα πολύ χρήσιμο. Ο τρόπος με τον οποίο ανοίγει η Osmo Pocket 3 είναι αυτός. Απλά περιστρέφουμε την οθόνη και όπως βλέπετε ανοίγει κατευθείαν, κεντράρει. Η οθόνη της είναι πολύ καλή, πάρα πολύ καλή και μεγάλη και ευδιάκριτη. Για να μπούμε μέσα στα μενού απλά κάνουμε swipe, δηλαδή κάνουμε έτσι προς τα πάνω και βλέπετε ότι εδώ έχουμε όλα τα μενού. Επίσης μπορούμε να κάνουμε και από εδώ και έχουμε τα μενού που μας ας πούμε ενδιαφέρουν περισσότερο και για τα οποία θα μιλήσουμε σήμερα, που έχουν να κάνουν με το πώς τραβάμε βίντεο και ποιες ρυθμίσεις. Η κάμερα φυσικά είναι 4K και τραβάει 4K 60, αυτή τη στιγμή το έχω στο 4K 30 και είναι, αν θυμάμαι καλά, στο auto, όπως βλέπετε exposure auto, όλα είναι στο auto. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να γράφουμε ένα κλιπάκι εδώ πέρα στην παιδική χαρά που είμαι, για να δούμε ακριβώς την ποιότητα του βίντεο. Αυτή τη στιγμή είμαι με την Osmo Pocket 3 στο χέρι, περπατάω, δεν κάνω και κάποια ιδιαίτερη προσπάθεια στο περπάτημα για να είμαι ακίνητος. Το gimbal είναι πάρα πολύ smooth και γενικώς μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολύ ωραία πλάνα. Το άλλο πολύ καλό αυτής της κάμερας, σας δείχνω τώρα τα απλά πραγματάκια, είναι ότι γυρνώντας την οθόνη, που θα σας δείξω τώρα εδώ στην GoPro, σε κάθε το orientation, το κάνουμε έτσι, βλέπετε ότι κατευθείαν αλλάζει και το βίντεο σε κάθε το orientation, δηλαδή μπορούμε να ανεβάσουμε story, ξέρω εγώ, και τα λοιπά πάρα πολύ εύκολα. Κάτι άλλο ακόμα είναι ότι μπορούμε φυσικά να κανονίσουμε την κάμερά μας με το μοχλάκι, το οποίο βρίσκεται ακριβώς μπροστά δίπλα στο κουμπί εγγραφής, και αν πατήσουμε το μοχλάκι 2 φορές τότε θα κεντράρει, θα καλυμπράρει ας πούμε στο κέντρο. Έχω έρθει σε αυτό το σημείο που είναι το σύνηθε σημείο που κάνω τις δοκιμές επίτηδες, γιατί έχει διαφορά στο φωτισμό από σκιά σε φως, για να μπορέσετε να δείτε τι κάνει ο φακός της ίντσας που ξέχασα να σας αναφέρω. Είναι μία ίντσα. Να δούμε εδώ και σε κίνηση. Βλέπετε ότι κατεβαίνω προς τα κάτω, κινούμε. Γενικώς οι κινήσεις τις οποίες κάνω με το χέρι μου δεν είναι κάτι το φοβερό. Απλά χρησιμοποιώ την κάμερα, δεν κινούμε πάρα πολύ απότομα, δεν έχει ψηφιακό stabilization, έχει μηχανικό. Που σημαίνει ότι στο πάνω κάτω ίσως δούμε κάτι με μεγάλη δυσκολία. Κοιτάξτε τι κίνηση κάνω. Ενώ στο αριστερά δεξιά, όπως σας δείχνω πάλι εδώ, βλέπετε ότι η κάμερα μένει εντελώς ακίνητη. Φυσικά μπορείτε να αλλάξετε τις ρυθμίσεις και να κάνετε έτσι αριστερά, να πειράξετε το exposure, το white balance και διάφορες άλλες ρυθμίσεις.
Έχει κάτι πάρα πολύ καλό αυτή η κάμερα, ότι συνεργάζεται πλήρως και πάρα πολύ εύκολα με τα καινούργια μικρόφωνα, ασύρματα μικρόφωνα της DJI, και έχουμε έτσι μεγάλη ευκολία στο να πιάνουμε ήχο, να το πω έτσι με απλά λόγια, αλλά και μπορούμε να έχουμε την κάμερα μακριά και εμείς να μιλάμε και ο ήχος να ακούγεται κανονικά και όχι να ακουγόμαστε από μακριά. Κάνοντας swipe από κάτω προς τα πάνω, δηλαδή το δάχτυλο έτσι, εδώ μπορούμε να διαλέξουμε τις διάφορες αναλύσεις, 4K 30 όπως σας είπα, μέχρι 4K 60, και επίσης θέλω να ξεκαθαρίσω ότι αυτή η κάμερα δεν είναι τόσο στην οικογένεια των Action Cam, δηλαδή δεν μπορούμε να τη φορέσουμε απάνω μας και να αρχίσουμε να τρέχουμε, να κάνουμε ποδήλατο και άλλα πράγματα. Αυτή η κάμερα προορίζεται περισσότερο για πλάνα, δηλαδή εκεί πέρα που τραβάμε με το drone, π.χ. τι να σας πω τώρα, ξέρω, μια εκκλησία, κάνουμε τα εναέρια πλάνα μας, παίρνουμε circle, παίρνουμε top down, παίρνουμε αριστερά, δεξιά κτλ. Και όταν είναι να μπούμε μέσα στην εκκλησία για να κάνουμε πλάνα εσωτερικά του κτηρίου, μπαίνουμε με μια Osmo Pocket 3 και κάνουμε τα εσωτερικά πλάνα μας με 1 ίντσα φακό, δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε σε χαμηλό φωτισμό. Έχει και κάποια άλλα πράγματα, κάτι το οποίο είναι πολύ βοηθητικό για vlog κυρίως, και αυτό είναι να κάνει track το πρόσωπο, δηλαδή όταν κάνουμε selfie βίντεο και κινούμαστε, τότε μας κάνει track και αυτό είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Κινείται δηλαδή μόνη της η κάμερα προς τα σημεία που κινούμαστε εμείς, δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνουμε απόλυτος τίποτα, τα κάνει όλα μόνη της. Και έχει και κάποια mode τα οποία είναι περισσότερο για εφέ, όπως είναι κάποια mode που κάνει μία στροφή έτσι και δείχνει ένα εντυπωσιακό πλάνο. Αυτά είναι οι αυτοματισμοί που βάζει DJI για να μας κάνει τη ζωή πιο εύκολη, και θα τα δείξουμε και αυτά κάποια στιγμή σε short, γιατί θεωρώ ότι δεν είναι κάτι δύσκολο και δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να αφιερώσουμε ένα ολόκληρο βίντεο για να δείξουμε αυτές τις μικρολεπτομέρειες. Περισσότερο να εστιάσουμε στην ποιότητα του βίντεο της Osmo Pocket 3 και στην λειτουργικότητά της. Τέλος, για να κλείσουμε την κάμερα, απλά γυρνάμε την οθόνη έτσι και όπως βλέπετε μετράει αντίστροφα και κλειδώνει η κάμερα, και αυτό ήταν. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω. Εσείς πού θα χρησιμοποιούσατε μια Osmo Pocket 3 και για ποιο λόγο θα τη χρησιμοποιούσατε, και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!